Σοφία, I love you. Όχι εσένα Σοφία, I love you. Το παπαγάλο, το όνομά του είναι I love you. Νικό, έλα εδώ ρε φίλε λίγο, έλα να μας πεις λίγο. Ο παπαγάλο είναι, το λένε I love you όντως. Ναι, είναι ο έρωτας ο μεγάλος του πατέρα μου. Ο έρωτας του κυρίου Σαββά. Έτσι. Εδώ είναι το πρώτο, από τα πρώτα 5 pet shop που έγιναν στην Πάτρα. Μέσα στην πεντάδα είναι. Μέσα στην πεντάδα είναι. Πόσα χρόνια Νικόλα μου? Το 98. 28 χρονιά pet center στην Πάτρα. Και ο Νίκος είναι η συνέχεια της οικογένειας, σωστά. Έτσι. Ο μπαμπάς ο Σάββας με τη μαμά τα πρώτα χρόνια. Ναι, ξεκινήσανε δηλαδή και εγώ μετά πήρα το κολλάκι. Αυτό. Ο I love you πόσο χρονών είναι? I love you είναι 25. Είναι 25. Ναι, πρέπει Σοφία να... τον έδειξε τον I love you. Το 2001 είναι. Σοφία δείξει τον I love you, είναι 25 ετών. Αλλά δεν μας μιλάει τώρα, θες να μας πει μια κουβεντούλα? Δεν θέλει I love you. Λοιπόν, 28 χρόνια pet center στην Πάτρα. Ο φίλος μου ο Νικόλας εδώ, ξεκινάμε μαζί δυναμικά. Κάνουμε Animal Planet, 2 Animal Planet θα φτιάξει ο Νίκος στην Πάτρα και είναι 4 συνολικά μέχρι στιγμής στην Πάτρα Animal Planet. Θα αρχίσουν η συνεργασία μεταξύ τους και θα γίνει μια ομαδάρα, πανελλαδικά βέβαια ομαδάρα και θα πάμε τάπα. Έτσι είναι ρε φίλε? Έτσι είναι. Ξεκινάμε για το καλύτερο όλων μας. Αυτό δεν κάνουμε? Αυτό εννοείται. Ο ένας θα στηρίξει τον άλλο. Έτσι. Πάμε.